Να είμαστε λοιπόν στο Mad Radio, στο 106,2. Δεν είμαστε και πάλι και δεν είμαστε μόνοι μας. Έφτασα κι εγώ. Λοιπόν, φτάσατε όλοι, δεν είσαι μόνος όμως. Ωραία, λοιπόν, επιτέλους στο Palinny Hills, επιτέλους γιατί το έχουμε πει εδώ και καιρό ότι θα ήταν. Στο Palinny Hills, λοιπόν, σήμερα μαζί μας είναι η Playmate για το 2010, Κάτια Δέδε. Hello. Τι κάνεις, τι κάνουμε, τι έγινε, τι γίνεσαι. Καλά. Ήρεμα. Εντάξει, πώς πας, έχεις ηρεμήσει λιγάκι. Όλα καλά, όλα ανθυρά. Όλα ανθυρά, έτσι ήρεμα. Λοιπόν, ηρέμεις καθόλου από όλο αυτό τον πανικό ή ακόμα είσαι στην τζίτα? Απολαμβάνω τον πανικό. Γιατί να ηρεμήσω. Ορίστε, μπράβο. Κάποιοι το παραδέχεται. Παραδέχεται. Λοιπόν, τι κάνεις τώρα? Άκου εδώ τώρα. Όπως ερχόμαστε γιατί καθυστέρησαμε για λίγο με το αυτοκίνητο, παίζουμε εμείς. Ο Νάσος φταίει, έτσι. Όχι, εγώ φταίω. Όχι, ο Νάσος φταίει. Εννοείται. Πάντα φταίει ο Νάσος. Έτρεχα κιόλας λίγο και ντρόμαξε κιόλας. Ντροπή, έσχος. Ναι. Ωραία, λοιπόν, υπάρχει κομμάτι της στέψης. Το ήξερες αυτό? Τώρα το έμαθες εσύ, Τι υπάρχει? Μην χάσεις και δεν το πεις. Που βάζουν το We Are The Champion. Ναι, έχει σοβαρά. δικό της κομμάτι στέψης. Σοβαρά μιλάω. Εντάξει, ακούγαμε το κομμάτι που έπαιζες πριν, το γαλλικό, το αλόγα. Ναι, και είναι αυτό. Και μου λέει, και με αυτό δεν χτυπάει το κινητό σου. Και μου λέω, ναι, είναι το κομμάτι της νίκης. Μου λέει, ποιο κομμάτι της νίκης? Στέψης. Μα αυτό με στέψανε, να μην το βάλω, να μην το απολαύσω. Εννοείται απολαύσεις και να φωνάξουμε και τον Στρωμαέ. Να το τραγουδήσουμε μόνο και μόνο για σένα κάποια στιγμή. Να το κανονίσουμε αυτό. Το κανονίσουμε οπωσδήποτε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Νομίζω θα θέλει και ο ίδιος άμα το πούμε. Άλλα αγαπημένα κομμάτια. Θέλω και κομφετί να πέφτουν γύρω-γύρω. Χρώματος. Δεν με νοιάζει, αρκεί να πέφτουνε. Αρκεί να πέφτουν, έτσι χαμός να γίνεται κτλ. Όπως είχαμε στα βραβεία, ήταν και χθες στα βραβεία, καλή ώρα. Χαμός έγινε εκεί πέρα. Ναι, λοιπόν, ήταν πρώτη προβολή από τον Α. Πάμε τώρα πρώτα σε ένα σύντομο break και θα επιστρέψουμε περισσότερο κάτι εδώ πέρα σε λίγο. Μας πει τα από μέσα και από τα έξω. Γενικά. Ήρεμα πράγματα. Όχι, ήρεμα πράγματα. Θα μας πεις, είμαστε καλοί άνθρωποι εμείς. Μόνο εμείς ακούμε, όμως οι δύο εδώ πέρα δεν υπάρχει κανένας άλλος. Μεταξύ μας. Μεταξύ μας.